Καλησπέρα, είμαστε οι Κυπουροί του Μέγκα. Αυτή την εβδομάδα είχαμε μια ιδιαίτερη αποστολή. Φτιάξαμε ένα ανακάλυπτο στα Εξάρχεια χρησιμοποιώντας εξωτικά φυτά. Καλησπέρα, οι Κυπουροί του Μέγκα είμαστε. Δηλαδή είστε μεγάλοι Κυπουροί. Βασικά, πετάμε από τη χαρά μας, γιατί στο παρελθόν είχαμε προσπαθήσει να το πρασινίσουμε αρκετές φορές, αλλά δεν έπιασε. Μαριάννα. Συγγνώμη, ποιος κρέμασε το κανείς? Κανείς! Λοιπόν, παιδιά, υπάρχει κάποιο φυτό που σας αρέσει πιο πολύ? Ναι, Ινδική κάναβη. Ινδική κάναβη. Ναι ρε φιλέ, το φου, το ρο, το τσι, το χου, το χουα. Το υπογλυκαιμόχορτο, το λιποθυμόφυτο, το σκοτωδινό δέντρο. Η σποριάρα, ο παπάς, η παπαδιά, τα παπαδοπαίδια. Το με σφάξανε, το δεν ήταν καλή ξυγά, το άλλα μου είπε στο τηλέφωνο. Το παπόρι από την Περσία. Καλά, συγγνώμη, Κυπουροί δεν είσαστε. Ναι, οκ, καταλάβαμε. Λοιπόν, εμείς τώρα πάμε να γίνουμε. Και όπως πάντα χρησιμοποιούμε οικολογικά μεταφορικά μέσα. Λοιπόν, έχουμε όλα τα υλικά. Η επιχείρηση πρασίνισμα ξεκινάει. You think you can tell heaven from hell. Παιδιά, ελπίζω να μην ξεχάσατε την αγαπημένη μου χασισιά. Χασισιά ή αλλιώς κάναμπις ρουντεράλις σατίβιους ζωνιανάνους. Το φυτό που έχει εμπνεύσει μεγάλα δημιουργήματα όπως τα ρεμπέτικα, τη ρέγγε, την ταινία της Αλίκης Βουγιουκλάκη Μαρία της Σιωπής και ό,τι έχει κάνει η Ανίτα Πάνια. Όλα είναι έτοιμα. Φέρτε τους μέσα. Ελάτε, ελάτε. Ανοίξτε τα μάτια σας. Καλά, δεν το πιστεύω. Είναι αυτό που λέμε υπερκαφάτσα. Αυτό είναι τόσο πολύ που μπορεί να μας φτάσει για όλη την υπόλοιπη εβδομάδα. Μόνο υπάρχει ένα πρόβλημα, παιδιά. Τι? Είμαστε από τη δίωξη. Όχι, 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 όχι. Όχι, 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 όχι. Όχι, όχι, όχι. Όχι, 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 όχι.